Ένα απίστευτο τροχαίο ατύχημα είχαμε στη Λεωφόρο Βουλιαγμένης. Για περισσότερο από ένα χιλιόμετρο, ένας 80χρονος οδηγός οδηγούσε στο αντίθετο ρεύμα κυκλοφορίας. Τελικά συγκρούστηκε με τοπικά με άλλο γεωταχή. Ευτυχώς οι δύο οδηγοί τραυματίστηκαν ελαφρά. Απίστευτες εικόνες στη Λεωφόρο Βουλιαγμένης. Για περισσότερο από ένα χιλιόμετρο, ο ηλικιωμένος οδηγός οδηγεί ανάποδα σε έναν από τους κεντρικότερους δρόμους ταχείας κυκλοφορίας. Στο ύψος της Βούλας συγκρούεται με τοπικά με άλλο όχημα. Σε αυτό εδώ το σημείο της Λεωφόρου Βουλιαγμένης έγινε με τοπική σύγκρουση των δύο οχημάτων. Μάλιστα είχε τέτοια σφοδρότητα που το ένα από τα δύο οχήματα κυριολεκτικά αναποδογύρισε. Το μαύρο αυτοκίνητο που οδηγούσε ο 80χρονος τρίβει από την οδό Καλύμνου και κατευθύνεται στη Λεωφόρο Βουλιαγμένης. Αντί να μπει στο ρεύμα ανόδου, εισέρχεται με ταχύτητα στο αντίθετο ρεύμα και συγκρούεται με τοπικά με τον γκρι αυτοκίνητο που οδηγούσε ένας 40χρονος. Μάλλον αφαιρέθηκε για να πάει στο αντίθετο ρεύμα, μάλλον ή κοιμήθηκε ή αφαιρέθηκε, κάτι τέτοιο. Εντάξει, όταν είναι σε μεγάλη ηλικία δεν θα πρέπει. Θα πρέπει κάπου να παραδίδουμε. Το μπορεί να συμβεί σε οποιοδήποτε. Είναι φωτογραφίες που ανέβασε στο διαδίκτυο ο 40χρονος οδηγός. Το αυτοκίνητό του από τη σφοδρή σύγκρουση αναποδογύρισε. Όπως λέει ο ίδιος, κατάφερε να βγει ελαφρά τραυματισμένος από το κατεστραμμένο αυτοκίνητο. Κατάφερα και βγήκα ζωντανός μέσα από αυτά τα συντρίμια, αλλά θα πρέπει επιτέλους να απαγορεύσουν σε ορισμένους ανθρώπους, ειδικά μεγάλης ηλικίας, να οδηγούν. Το μεγαλύτερο μέρος των δυστυχημάτων πραγματοποιείται μέσα στον αστικό ιστό. Πολλές φορές είμαστε αφηρημένοι, βιαζόμαστε. Δεν έχουμε 100% την προσήλωσή μας σε αυτό που κάνουμε, με αποτέλεσμα να συμβαίνει το μεγαλύτερο μακελιό.